Λοιπόν, πάμε να δούμε, πάμε και στο στρατηγό να μας πει. Αυτές τις απόψεις του κυρίου Σαμαρά, ναι, πώς ακούτε εσείς? Θεωρώ ότι το πιο σημαντικό από όλα είναι ότι πρέπει να έχουμε ένα διάβλο επικοινωνίας και θα πρέπει να συζητάμε. Πρέπει να συζητάμε. Και για τα χαμηλά, αλλά και για τα μεγάλα θέματα θα πρέπει να συζητάμε. Δεν πρέπει να διακόψουμε, διότι η διακοπή επικοινωνίας με μια άλλη χώρα και μάλιστα μια χώρα που είναι η μοναδική, σύμφωνα με την πολιτική εθνική άμυνας της χώρας μας, ο εχθρός εντός εισαγωγικών της χώρας μας, δεν μπορούμε να μην έχουμε ένα επίπεδο συζήτησης. Τώρα, αν είναι αυτό κατευνασμός ή όχι, θεωρώ ότι είναι σε ένα, ο κατευνασμός δεν είναι άσπρο ή μαύρο. Υπάρχει κατευνασμός και υπάρχουν πολλά επίπεδα στον κατευνασμό. Άρα λοιπόν μπορεί να είναι κατευνασμός, αλλά σε πολύ χαμηλό επίπεδο και είναι πολύ προτιμότερο από το να πάμε στον πόλεμο. Δηλαδή είναι προτιμότερο αυτή τη στιγμή να συζητάμε, να ανοίξουμε μια διαπραγμάτευση κάποια στιγμή με αυτή τη χώρα για μικρά θέματα στην αρχή και ίσως και για μεγάλα στη συνέχεια, παρά του να τα παρατήσουμε όλα και να πάμε στον πόλεμο. Άρα λοιπόν δεν θεωρώ ότι είναι σωστό το να διακόψουμε τις συζητήσεις. Ναι, ξέρουμε ότι ο Ερντογάν είναι αυτός που είναι. Ναι, αυτά που υπόθηκαν και προηγουμένως και από τον κύριο Χατζηβασιλείου αλλά και από εσάς. Ξέρουμε ότι τι έκανε στη Γερμανία. Εύχομαι όταν θα έρθει εδώ και προσπαθήσει να κάνει κάτι τέτοιο, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι ο Ερντογάν το εργαλειοποιεί αυτό με τις επισκέψεις και προσπαθεί να γίνει. Το έκανε και με τον κύριο Τσίπρα. Αυτό ήθελα να πω. Και είπε το 2018. Και είπε στον κύριο Τσίπρα. Με τον πρόεδρο, τον Παυλόπουλο. Και με τον κύριο Παυλόπουλο. Συγγνώμη. Και είπε ότι μου δώσατε. Μου υποσχεθήκατε στο τηλέφωνο ότι με τους 6 αξιωματικούς που είχαν φύγει θα μου δώσετε πίσω και μετά. Ακριβώς. Υγεία σειρμάτων. Και το 2018. Δεν απάντησε ο κύριος Τσίπρας. Και το 2018 έγινε, θυμάμαι, στο Μαξίμου, το θυμόμαστε όλοι αυτό το πράγμα, που προσπάθησε και εκεί να πάρει κεφάλαιο, να το πω εντός εισαγωγικών, στην κουβέντα που γινόταν μεταξύ μπροστά στους δημοσιογράφους. Παρ' όλα αυτά, ο Πρωθυπουργός τότε της χώρας δεν τον άφησε, είπε αυτά που έπρεπε να πει. Πιστεύω ότι, θέλω να πιστεύω ότι το ίδιο θα γίνει και τώρα, αν πάμε εκεί. Μήπως είναι λάθος σε αυτή τη φάση που είναι αποξενωμένος από όλη τη Δύση, μήπως είναι λάθος εμείς να ανοίγουμε την πόρτα και να του λέμε έλα να συζητήσουμε την ώρα που υποστηρίζει τη Χαμάς ανοιχτά? Μάλιστα. Και όλος ο κόσμος θα σας απαντήσω, επειδή το άκουσα αυτό το πράγμα και εγώ. Κοιτάξτε, είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Αυτή τη στιγμή εμείς θα έρθουμε εδώ να συζητήσουμε τα ελληνοτουρκικά. Έτσι νοείται και η Γερμανία βασικά, ως διαφορετικά πράγματα. Ακριβώς. Δεν ασχολήθηκε ως όλους τους πόλεμους. Δηλαδή, πράγματι τον καταδικάζουμε και τον καταδικάζουμε απρόσκοπτα. Προϋπήρξε η συνάντηση. Η συνάντηση είναι ορισμένη πολύ πριν ξεκινήσει όλο αυτό. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Πρέπει να γίνει η κουβέντα αυτή. Πρέπει να γίνει. Πρέπει να γίνουν τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Δεν είναι αυτά, το δεν ότι θεωρούμε κανείς, ότι είναι. Δεν τα αφισβητεί κανείς σε αυτά τα μέτρα. Όχι. Το θέμα είναι, από την πρώτη στιγμή το είπαμε και με τον κύριο Χατζηβασιλείου, δεν αφισβητούνται αυτά. Αυτές οι κινήσεις πρέπει να γίνονται και πρέπει να συζητούν κτλ. Λέω, εγώ ανέθεσα ένα ερωτηματικό, αν είναι η κατάλληλη στιγμή για να γίνει αυτό ή να γίνει μετά από 2 μήνες. Ωραία. Πάντα είναι. Γιατί δεν είναι η κατάλληλη στιγμή? Γιατί οι σύμμαχοί μας που είναι αυτή τη φάση, οι Αιγύπτιοι και οι Ισραηλινοί, πώς θα αντιμετωπίσουν τον Ερντογάν όταν θα κάνει τις ίδιες δηλώσεις εδώ? Εδώ είναι. Τι θα πούν για μας? Ακριβώς. Γιατί εδώ η Ελλάδα δεν είναι Γερμανία. Σας ευχαριστώ για την πάσα που μου δίνετε. Εδώ είναι το θέμα αυτό της εξωτερικής πολιτικής. Θα πρέπει η εξωτερική πολιτική να είναι τέτοια που να μπορέσει να ισορροπήσει μεταξύ αυτών των πραγμάτων, να έχει και αποφασιστικότητα και κόκκινες γραμμές. Το είπατε πολύ σωστά προηγουμένως για το τουρκολιβικό. Το τουρκολιβικό πρέπει να αναφερθεί. Είναι μια από τις κόκκινες γραμμές της χώρας μας. Όπως επίσης και ότι για τα 12 μίλια νοτιοανατολικά της Κρήτης, το οποίο ήταν, ουσιαστικά θα διεμβόλιζε το τουρκολιβικό, είναι πράγματα τα οποία πρέπει να συζητηθούν. Εδώ έχετε και αυτό να που λέμε. Να συζητηθούν ή να τεθούν δημοσίως? Να συζητηθούν. Διότι δεν μπορείς όλα αυτά, δηλαδή η εξωτερική πολιτική όπως και τα θέματα απορρίτου για τις ένοπλες δυνάμεις. Αυτά τα έχουν ήδη καταγγείλει και απορρίψε. Κουβέντα τι να μπει, να μπει η κουβέντα. Αυτοί λένε αυτό ισχύει, εμείς λέμε το έχουμε καταγγείλει, δεν το αποδέχεται κανένας. Τι κουβέντα να κάνεις επ' αυτού? Να τα αποσύρει. Υπάρχει περίπτωση να τα αποσύρει? Μήπως εκεί πάμε σε μια ουτοπία κουβέντα όμως? Κοιτάξτε, εγώ ξέρετε τι με φοβίζει, επειδή το δέχομαι αυτό που λέτε. Εγώ πιστεύω ότι όλη αυτή η κουβέντα γίνεται, είναι ένας διάλογος και κάποια στιγμή, κακά τα ψέματα, στο διάλογο κάτι θα κερδίσει από τη μια πλευρά, κάτι προφανώς, θα χάσει από την άλλη πλευρά. Εγώ θεωρώ αυτό που είπε ο κύριος Σαμαράς, διότι δεν μπορούμε να τον κατηγορήσουμε και να πούμε ότι πω θέλει τον πόλεμο ή δεν θέλει τον πόλεμο. Εκείνο το οποίο μπορούμε να πούμε είναι μήπως γνωρίζει κάτι
που έχει συζητηθεί κάτω από τα τραπέζια. Αυτό βγαίνει και λέει αυτά τώρα. Δεν το ξέρω. Ούτε εγώ το ξέρω. Θεωρείτε... Και εύχομαι να μην είναι. Αλλά... Μήπως το ξέρετε κι εσείς και δεν μας το λέτε. Γιατί... Γιατί παίζει και αυτό. Ούτε εγώ το ξέρω. Να ρωτήσω. Εγώ δεν το ξέρω. Στη Θράκη θα πάει, πιστεύετε. Λοιπόν, να σας πω, στη Θράκη είχε ξαναπάει και το 18 ξαναπήγε στη Θράκη και παρόλο που έγινε ο κακός χαμός, να το πω έτσι, ότι θα, δεν έγινε τίποτα. Μαζευτήκανε χίλια άτομα εκεί γύρω-γύρω, οι οποίοι όλοι προφανώς είχαν μαζευτεί με συγκεκριμένους λόγους. Και να πάει, δεν νομίζω ότι πρέπει να ιδρώσει το αυτή της χώρας μας. Είμαστε, πρέπει να νιώθουμε, και αν δεν το νιώθουμε, η εξωτερική μας πολιτική κάνει λάθος. Πρέπει να νιώθουμε ισχυροί και να έχουμε τα αρίσματα που πρέπει να έχουμε. Να μην είμαστε δεδομένοι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Διότι αν είμαστε δεδομένοι. Ο κ. Μητσοτάκης, στο να νιώθουμε ισχυροί. Βοήθησε ο κ. Μητσοτάκης στο να νιώθουμε ισχυροί, διότι μετά από πάρα πολλά χρόνια οργανώθηκε η άμυνα της χώρας. Έτσι. Οργανώθηκε... Μετά το μνημόνιο κτλ. Επειδή τυχαίνει να ήμουν και εγώ αρχηγός όταν σε όλη αυτή τη φάση, λοιπόν, κάποια περίοδο, οργανώθηκε διότι βελτιώθηκαν τα οικονομικά της χώρας και μπορέσαμε να απλώσουμε λίγο τα πόδια μας. Εντάξει. Δεν μπορούμε να πούμε. Πάμε και στον Παντελή. Έλα, Παντελή, καλημέρα. Από ότι το θέμα της επίσκεψης Ερντογάν στην Ελλάδα συζητήθηκε και όταν ήταν εδώ. Δηλαδή στη συζήτηση στην καγκελαρία με τον Σόλτς μίλησαν και για αυτό το θέμα και όπως μάθαμε και επισήμως ο Σόλτς επένεσε την προσπάθεια αυτή και είπε ότι είναι πολύ θετικό το ότι θα πάει ο Τούρκος πρόεδρος στην Αθήνα και θα συνεχιστεί αυτή η αποκλιμάκωση των σχέσεων μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας. Τώρα, υπήρξαν κάποια δημοσιεύματα το Σαββατοκύριακο, κυρίως στη Welt της Κυριακής, η οποία παρουσίασε έγγραφα μυστικών υπηρεσιών, κυρίως των Ουγγρικών μυστικών υπηρεσιών, που λένε ότι οι μεταναστευτικές και προσφυγικές ροές από τα Βαλκάνια προς την Ευρώπη, πάνω προς βόρεια, έχουν διαβρωθεί από τα Ταλιμπάν. Δηλαδή πάρα πολλοί από τους ανθρώπους που έρχονται, λένε, από το Αφγανιστάν, είναι ουσιαστικά εξτρεμιστές Ταλιμπάν. Αυτές είναι οι πληροφορίες που έχουν οι μυστικές υπηρεσίες οι ευρωπαϊκές. Υπάρχει ένας νέος δρόμος που έχει ανοίξει, ο οποίος παρακάμπτει την Ελλάδα. Πρόκειται για το δρόμο που είχε ανοίξει από Κωνσταντινούπολη σε Βελιγράδι, όπου με φτηνές πτήσεις πάρα πολλές μετανάστες και πρόσφυγες φεύγουν από την Κωνσταντινούπολη με 100 ευρώ και πετούν στο Βελιγράδι χωρίς κανέναν έλεγχο. Δηλαδή, λένε οι υπηρεσίες ότι η Τουρκία δεν ελέγχει αυτές τις πτήσεις. Στο Βελιγράδι επίσης δεν υπάρχει έλεγχος. Και από εκεί και πέρα φεύγουν μέσω Αυστρίας-Τσεχίας στη Γερμανία σε βαν, φορτηγάκια και στα προπαγκάζ αυτοκίνητο. Η Σερβία δεν ελέγχει, ας πούμε, το... Αυτό δεν ελέγχει. Ναι, προφανώς, αλλά ναι. Ούτε είναι Ελλάδα που να ακολουθεί. Η Σερβία, προκειμένου να τους ξεφορτωθεί και να μην έχει πρόβλημα, θα ανοίγει τις πόρτες. Δεν ελέγχει. Αυτό έχει να κάνει με όσα συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή ή είναι προϋπάρχουσα κατάσταση. Αυτό από ό,τι διάβασα, γιατί πήρε θέση στο θέμα αυτό το Χριστιανοδημοκρατικό Κόμμα, το οποίο είπε ότι είναι ολοφάνερο πια, ότι ο Ερντογάν ελέγχει όλες αυτές τις ροές και είναι θέμα μοναδικό της Τουρκίας αυτή τη στιγμή. Η Τουρκία κανονίζει πού θα πάνε, από πού θα πάνε και ποιο Παντελή, δρόμο να ρωτήσω κάτι. Ποιος είναι ο αποϊχωστής? Όχι μόνο ο απόϊχος, αλλά και όσο χρονικό διάστημα ήταν εκεί ο Ερντογάν της κοινής γνώμης της επίσκεψης του Ερντογάν στην... Πολύ αρνητικός, πολύ αρνητικός. Καταρχήν πριν έρθει, το 75% δεν ήθελε να έρθει. Λέγανε ότι είναι λάθος να έρθει ο Ερντογάν. Από εκεί και πέρα ήταν πολύ αρνητικό με όλα αυτά που υπόθηκαν, ειδικά για το θέμα του ολοκαυτώματος και όλο αυτό το σοου που έκανε ο Ερντογάν, και το έγραψα κι εγώ σε μία ανάρτησή μου προχθές, ότι για μας στην Αθήνα είναι καλό που έγινε αυτό, γιατί είδανε και οι Γερμανοί από πρώτο χέρι με τι έχουμε να κάνουμε εμείς τόσα χρόνια. Και κυρίως δεν το είδαν οι πολιτικοί που ήταν μαζί του μέσα ο Σόλτς. Όχι, τον έχει ξαναδεί, τον ξέρει. Το είδε η κοινή γνώμη. Το είδε η κοινή γνώμη. Και ο Σόλτς που τον στηρίζει, γιατί οι Γερμανοί παραδοσιακά στηρίζουν την εξωτερική πολιτική της Τουρκίας. Την χαϊδεύουν, ας πούμε. Όχι πάντα, όχι πάντα. Και τα τελευταία χρόνια υπήρξαν πολλά προβλήματα με την Τουρκία. Υπήρξε εποχή που είχαν αποσύρει τους πρέσβεις, έτσι. Λοιπόν. Αλλά ο Σόλτς έδειξε, και αυτό έδειξε και η δημοσκόπηση που έγινε μετά,
ότι δεν είναι ο κατάλληλος της άνθρωπος για Κακελάριους. Έγινε δημοσκόπηση την Πέμπτη που λέει το 76% των Γερμανών πιστεύουν ότι ο Σόλτς δεν είναι ικανός για αυτό το αξίωμα. Λοιπόν, ευχαριστούμε Παντελή. Μία λέξη, είναι. Στρατηγέ μου. Για την αποστατικοποίηση των νησιών, λίγο να μας πείτε. Γιατί έχουμε ακούσει πάρα πολλά τελευταίο διάστημα. Αυτό δεν είναι μία λέξη, είναι πάρα πολλές λέξεις. Πολλές, ξέρετε, αλλά... αγγίζει πάρα πολύ και στο επίπεδο του απορρίτου, ναι, μερικά πράγματα. Εκείνο το οποίο θέλω να πω εγώ, όπως είπα, είπα και για τον κατευνασμό, η αποστρατικοποίηση δεν είναι άσπρο και μαύρο. Υπάρχει μια κλιμάκωση στην αποστρατικοποίηση. Ναι. Άρα δεν σημαίνει 0 ή 10. Ναι. Υπάρχει μια κλιμάκωση. Oh, δεύτερον, θεωρώ ότι υπάρχουν ενδείξεις, είμαι ξεκάθαρος σε αυτό το πράγμα, οι οποίες δείχνουν μια εικόνα απομείωσης της στρατιωτικής ισχύος που μπορεί να οφείλονται σε επιτελικές αστοχίες, σε στρατηγικές αστοχίες ή σε λάθος χειρισμούς διπλωματικούς ή στρατιωτικούς ή και εκ του πονηρού. Το βάζω το τελευταίο της αυτό. Της Τουρκίας. Άρα... εννοείται. Όχι, εδώ εμάς. Εδώ εμάς. Για εμάς, σε συνδυασμό βεβαίως με συμμάχους, σε συνδυασμό με συμμάχους οι οποίοι θέλουν την ηρεμία στο Αιγαίο. Άρα λοιπόν, για να υπάρξει ηρεμία στο Αιγαίο, πρέπει να δώσουμε κάποια δώρα, να δώσουμε κάποια πράγματα και από δηλαδή, την άλλη την πλευρά. Οι Τούρκοι, εμείς αδειάζουμε τα νησιά. Όχι, δεν είπαμε να τα αδειάσουμε, γι' αυτό σας λέω. Η αποστατικοποίηση. Από το 0 στο 10, πόσο είναι αυτό που λέγατε. Από το 0 στο 10. Γιατί είπατε ότι. Κοιτάξτε, εγώ έχω πάρα πολλά στοιχεία τα οποία. Ενδείξεις, μάλλον, όχι στοιχεία, τα οποία δείχνουν ότι μειώνεται γενικότερα η κατάσταση αυτή που είχαμε. Ισχύς μειώνεται όμως. Αυτό για τη στρατηγική ισχύ μιλάω. Αχα. Τώρα, από αυτά τα πράγματα δεν είναι. Μπορεί να γίνονται λόγω. Πολύ σοβαρό είναι αυτό. Πολύ σοβαρό. Μα τώρα λέτε ότι μειώνεται η ισχύ της, λοιπόν, η αμυντική ισχύ δεν της έχουμε άλλο χρόνο. Πάνω σκάρι, φύγανε τα BNP και πήγαν στη θέση των BNP, πήγαν άλλα οχήματα υποδέστερα. Σας πω ένα παράδειγμα, μάλιστα, το οποίο είναι γνωστό στην κοινωνία, γι' αυτό, ναι, το λέω. Λοιπόν, και έχετε κι άλλα, φαντάζομαι. Και έχω κι άλλα. Θα μας τα πείτε αναλυτικά την επόμενη φορά. Ευχαριστούμε, στρατηγή. Καλά. Την καλημέρα μας, να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον Παντελή Βαλασόπουλο.